Γεια σας, είμαι η Σοφία Ρωμανού από το FlexBars.gr και είμαι εδώ να κάνω μία απονομή, ας πούμε. Η απονομή αυτή θα τη θεωρήσω ως απονομή βλακείας, διότι βλέπεις μία πανέμορφη κοπέλα, έτσι με λαχρινή, με ωραία μάτια, ωραίο σώμα και πάει στην ληστεία. Συγκεκριμένα για Miss USA. Αυτή είχε βγει μισού τα παλιά από τις πολιτείες. Και ήρθε η ώρα και που κάνουν τις ερωτήσεις, αυτό έχουν βγει πρώτα με τουαλέτες, μετά με μαλλιό, είναι και να δούμε τώρα τι ψάρια πιάνουν και τους ρωτάνε οι κριτές διάφορα. Και πετυχαίνει την εξής ερώτηση, της λέει η κριτής, γιατί οι άντρες πιστεύεις ότι εδώ στην Αμερική έχουν μεγαλύτερο, πιο υψηλό μισθό από τις γυναίκες, πού μπορεί να οφείλεται, πώς μπορεί να διορθωθεί αυτό στην κοινωνία. Αυτή λοιπόν σκεφτόταν από εδώ, σκεφτόταν από εκεί, έλεγε κάτι ασυνάρτητα, τα τάχανε λίγο. Λέει, είναι θέμα εκπαίδευσης, να βρούμε δουλειές, να κάνουμε δουλειές, να ανοίξουμε σχολεία. Εγώ ένα θα πω, είναι σαν τον άντρα γαρίδα. Κρατάς το σώμα, πετάς το κεφάλι. Σε αυτές, κρατάς το σώμα, πετάς το μυαλό. I think we can relate this back to education and how we are continuing to try to strive to figure out so that we can solve this problem. Thank you. Thank you, Utah. Thank you, Sudan. Πώς σκέφτομαι τώρα. Οι μαύροι άνθρωποι όταν μαυρίζουν, πού φτάνουν. Τα ματάκια σου με καίνε, γιατί είσαι μαμιά καίνε. Είσαι αστέρι του ουρανού, μου κλέψες καρδιά καινού. Όσα και να λένε οι άλλοι, έχω τα κουμπέλα.